δήλωση ήταν αυτή, έτσι. Και την οδηγώ, Και την οδηγώ, φίλε, ναι. Να είχα την αυτοπεποίθηση του Chris ASMR. Φίλε, το είπε και δυνατά. Ωραία. Τώρα τι να πρώτο σχολιάσεις αυτό. Καλησπέρα, ομάδα. Ελά, team, που είστε, καλησπέρα. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε κάτι που ήθελα εδώ και πολλές μέρες να το κάνω, αλλά νομίζω τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να γίνει το συγκεκριμένο βίντεο, γιατί έχει φτάσει λίγο το πράγμα στο απροχώρητο. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τον Chris ASMR και όλα αυτά που έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα με την Χολίδου. Έχουμε όλο το ρεπορτάζ. Θα σχολιάσω, θα δούμε αρχικά πρώτα τι έχει γίνει ακριβώς, όλη την ιστορία, και θα σχολιάσουμε λίγο μετά πάνω σε αυτό Το μεγάλο έρωτα που επικρατεί. Ναι, φίλε. Που καμιά φορά ο έρωτας αγγίζει λίγο και τα όρια της παράνοιας, νομίζω. Όπως στην προκειμένη περίπτωση. Λοιπόν, αρχικά πώς είχε ξεκινήσει τώρα όλη η φάση. Είχαν κάνει ένα βιντεάκι, είχε κάνει ο It's Only βασικά ένα βιντεάκι, που είχε καλέσει διάφορους YouTubers, παιδί μου, και κάνανε κόντρες. Μέσα σε αυτούς τους YouTubers που είχαν πάει εκεί πέρα ήταν και η Χολίδου με τον Chris ASMR. Δεν θα δείξουμε Και ο τώρα το Καρπούζης. βίντεο. Ναι. Δεν θα δείξουμε τώρα το βίντεο, γιατί δεν έχει και πολύ σημασία. Θα δείξουμε αυτό το κομμάτι εδώ πέρα λίγο. Εγώ, παιδιά, δεν με νοιάζει τα λεφτά. Εγώ θέλω να ξεφτυλίσω τη Mercedes. Μ' αρέσει η Mercedes. Πολύ Αυτή γρήγορα. που νίκησε, που θα παίξει μαζί μου. Θα παίξει, δεν θα παίξει. Εντάξει, έτσι για μάνα ξεκολλιάζει τη Mercedes. Τι δήλωση ήταν αυτή, έτσι. Και την οδηγώ, Και την οδηγώ, φίλε, ναι. Για μάνα ξεκολλιάζει τη Mercedes και την οδηγώ. Να είχα την αυτοπεποίθηση του Chris ASMR. Φίλε, το είπε και δυνατά. Ωραία. Τώρα τι να πρώτο σχολιάσεις αυτό. Εκεί ξεκίνησε το ειδήλιο, ρε παιδί μου, και ήταν που, ας πούμε, ότι ο Chris ASMR, σύμφωνα με τα λεγόμενά του, ερωτεύτηκε τη Χολίδου σε αυτό το βίντεο. Αυτό νομίζω, Αναζωπυρώθηκε. αυτό δεν θυμάμαι, να σου πω την αλήθεια, αν ήταν στο βίντεο το original ή το έκανε κάποιος άλλος. Αλλά ναι, υπόθηκε αυτό. Τώρα, τι συμβαίνει μετά. Μετά από λίγες μέρες ανεβάζω It's Only ένα βίντεο και μέσα στο βίντεο είναι αυτό το κομμάτι εδώ. Με έκανε αναπάντη του Chris, για να δούμε τι ήθελε. Έλα Γιορδάρα, Έλα Χριστάρα, τι έγινε ρε. τι να γίνει ρε φίλε, έχω φέρει κόσμημα. Αυτή που ήταν με τη Mercedes, που την νίκησε. Ο μπρο, δες εδώ. Ο Ντιχολίδου, αυτή που ήταν Ο θράψε το μάτι του. Κοίτα reaction του μπρο. με τη Mercedes, που την νίκησα. Έχεις φάει κόλλημα, Της έστειλε 3 mail. Βίντεο έτσι βλέπω φίλε, έχω τρελαθεί. Δεν ξέρω, πω φίλε, δεν ξέρω. Εντάξει, άμα ξέρω εγώ, άμα είναι ερώτηση την, άμα θέλει να μου το δώσει, ξέρω εγώ, για να μην... Ωραία, θα της... Να μου το δώσει. Εν τω μεταξύ, παίρνει τηλέφωνο τον It's Only για να ζητήσει το τηλέφωνο της Αλληνής. Και όλα αυτά on κάμερα. Και όλα αυτά, καλά, δεν ξέρω αν το ήξερε ο Chris ότι είναι on camera αυτό το πράγμα, γιατί δεν φαίνεται ότι είναι on camera, ότι το ήξερε. Αλλά φίλε, δεν ξέρω, από τη στιγμή που για να φτάσει σε σημείο να βάλεις έναν τρίτο να ζητήσει το τηλέφωνο, σημαίνει ότι το έχεις κάνει ήδη και στην ίδια. Για να μην στο έχει δώσει, ρε φίλε, γιατί να στο δώσει μέσω τρίτου μετά. Δηλαδή, σου είπε όχι, κατάλαβες. Καταφεύγει στην παρενόχληση. Λίγο ναι. Στείλω ένα φωνητικό. Εν τω μεταξύ, Πάμε τουαλέτα να περάσουμε καλά και παρεξηγήθηκε. ο τύπος πήγε και της είπε, το οποίο μαθαίνουμε μετά στο βίντεο, στο επόμενο βίντεο που θα δούμε, ότι της το είπε μετά το βίντεο αυτό που έγινε, πήγε και της είπε πάμε στην τουαλέτα να περάσουμε καλά. Τι απάντησε το όχι. Έπειτα του ρίξε άκυρο και αυτός περιμένει με κάποιο μαγικό τρόπο να του κάτσει. Τώρα τα συμπεράσματα δικά σας. Δηλαδή ρε φίλε, να σου πω κάτι. Άσε τώρα όλα τα άλλα. Προσεγγίζεις μια γυναίκα με αυτόν τον τρόπο. Τι περιμένεις να σου πει, αχ ναι αγόρι μου, έλα πάμε στο μπάνιο. Δηλαδή ας είμαστε λίγο σοβαροί και ο Μπραντ Πιτ να ήταν, ο Ρονάλντο να ήταν ρε φίλε. Θα πήγαινε στο μπάνιο. Δηλαδή, εντάξει. Πάμε λίγο στο μπάνιο να περάσουμε Σκέφτεται καλά. την υγιεινή της κοπέλας, απλά να πλύνει τα χέρια της σωστά. Τέλος πάντων, το νόημα αυτό ήταν. Εδώ ήταν που μάθαμε ότι ο Chris ASMR έχει πάθει έναν έρωτα, ας πούμε, με τη Χολίδου. Τώρα τι έγινε στη συνέχεια. Δυστυχώς τα έχει σβήσει όλα τα σχόλια και όλα τα βίντεο πάνω σε αυτό το θέμα. Έχω καταφέρει και έχω βρει ένα screenshot. Αλλά το παραδέχτηκε ο ίδιος κάποια στιγμή. Πήγαινε σε κάθε
βίντεο που ανέβαζε στο TikTok, τη σχολίαζα. 5-6 σχόλια. Είσαι θεά, είσαι πριγκίπισσα, είσαι πανέμορφη, είσαι κουκλάρα, είσαι η πιο όμορφη γυναίκα του γαλαξία, είσαι έλα πάτα με να γίνω χαλί, να με πατήσεις και να κάτσεις πάνω μου για να με... τέτοια πράγματα. Με λίγα λόγια, Ραμουντζέλ του Chris ASMR. Ναι. Και εδώ τώρα πάμε να δούμε λίγο ένα βίντεο που ανέβασε ο Καρπούζης πριν 2 μέρες. Που λίγο πολύ εξηγεί, ρε παιδί μου, την ιστορία από τη δικιά της πλευρά τι έχει γίνει. Λοιπόν, πώς ξεκίνησε η ιστορία. Πάμε εκεί με τον Ιτσόνλι στο γύρισμα. Τον βλέπω εγώ μια χαρά. Μετά αυτό ξαφνικά αποκτάει μια κόντρα μαζί μου. Ήσουν και εσύ, εντάξει. Εγώ με όλους ήμουν, Ήσουν όχι και μόνο εσύ. με τον Chris όμως. Ναι, αυτό θέλω να πω. Εντάξει, είδε τώρα μια ένθερμη γυναίκα. Και τελειώνουμε την κόντρα, με κερδίζει και έρχεται και λέει έτσι όπως ξεσκίζω την Benz, ξεσκίζω και την οδηγώ. Α, αυτό πρώτη φορά το ακούω. Και έρχεται και μου λέει πάμε για καφέ. Και εγώ κατάλαβα να πάμε όλοι μαζί. Δεν κατάλαβα ακόμα περί τίνος πρόκειται, δεν τον ήξερα τον άνθρωπο. Οπότε δεν ήξερα τι είναι αυτός ο άνθρωπος. Δεν μπορώ, λέω, έχω event μετά. Μου λέει πάμε για καφέ, άκυρο, Αλήθεια, άκυρο. δεν ήταν το event. Ναι, άκυρο το event μου λέει, πάμε για καφέ. Του λέω δεν γίνεται ρε εσύ, μου λέει άκυρο σου λέω, άκυρο το event. Του λέω ρε δεν γίνεται ρε εσύ. Φούλε ευγενική εγώ, έτσι ακριβώς όπως σας τα λέω. Και μου λέει, οκ, απλά εγώ αύριο φεύγω καβάλα και θα μου στέλνεις μηνύματα και θα με ψάχνεις μετά. Και λέω εγώ. Μου λέει μου στέλνεις μηνύματα μετά και με ψάχνεις. Ρε φίλε, σου είχε κάνει Αυτό ξεκάθαρο που η ακούς. τύπισσα ότι δεν σε γουστάρει. Και πας και λες, εντάξει, μετά θα με ψάχνεις. Δηλαδή, όντως είναι αυτό που είπες. Θα ήθελα πολύ να έχω την αυτοπεποίθηση αυτού του ανθρώπου, ρε φίλε. Τέλος πάντων και έρχεται και μου κάνει. Μου λέει πάντως έχει ηλικία, δεν μπορώ να πιούμε καφέ. Και του λέω ναι, το ξέρω. Και μου λέει και τουαλέτα έχει. Και λέω τι να κάνουμε στην τουαλέτα, παιδιά, εγώ δεν το κατάλαβα. Αλήθεια, δεν το κατάλαβα. Στορκίζομαι, δεν. Σου είπα έχει και τουαλέτα εδώ αφού σου έχει πετάξει 5-6 ώρες. Σκάλωσα, όχι, δεν σου ρίξω ένα γρήγορο. Δεν το κατάλαβε. Μαλάκα! Και εκείνη τη στιγμή. Πάμε να σου ρίξω ένα γρήγορο. Ναι. Συγγνώμη, θέλω να κάνω μια διευκρίνηση λίγο εδώ πέρα να σε ρωτήσω. Γιατί εμένα μου τα είπε εκεί, αλλά μου είπε ότι σου είπε πάμε να περάσουμε καλά. Μαλάκα! Ο μπρο, την ίδια μέρα το μεταξύ όλα αυτά. Γιατί αυτά υποτίθεται ότι έχουν γίνει την μέρα που γνωριστήκαν, ας το πούμε. Να θέσω ένα εύλογο ερώτημα εγώ. Γιατί δεν του είχαν περάσει τη χειροπέδηση εκείνη τη μέρα στον Chris ASMR. Φίλε, δεν ξέρω. Εγώ θα σου πω, εγώ θα τη δώσω respect, φίλε, γιατί άλλη θα το είχε τραβήξει από τα μαλλιά. Θα τον είχε, θα τον έσαιρνε μόνο από αυτά. Δεν θα μιλήσω για το τι έγινε πιο μετά, θα το δείτε σε λίγο, αλλά. Φίλε, εντάξει, από αυτό και μόνο είναι ένας πολύ καλός λόγος να τον βάλεις φυλακή. Όλα αυτά, ρε φίλε, δεν είναι φυσιολογικά πράγματα. Άντε την πρώτη φορά το περνάς έτσι, λες, πλάκα έκανε χέστο. Τη δεύτερη, πλάκα έκανε χέστο. Ρε φίλε, εντάξει. Πάντων, μετά κατάλαβα περί τίνος πρόκειται. Μετά την επόμενη μέρα μου έστελνε email. Nonchalant μου Chris συγγνώμη ASMR. για τη συμπεριφορά του κτλ. Δεν σε ρίχνει κανείς, παλικάρι μου. Με έστελνε ότι με αγαπάει πολύ. Σε Μαλάκα. αγαπάει. Ναι, ότι με σε αγαπώ πολύ και αν ερχόταν ο Θεός και κατέβαινε και μου δίνει ένα δώρο, δεν θα το εκτιμούσα, αλλά μια αγκαλιά από σένα θα την εκτιμούσα. Και μετά. Φίλε, αυτά κάποιος που δεν έχει δει τα σχόλια που τις έκανε στο TikTok θα το πίστευε. Βασικά δεν θα το πίστευε. Θα έλεγε έλα μόνο, εντάξει, περιβάλλεις, δεν έχουν γίνει. Αλλά επειδή έχω δει τα σχόλιά του, τι σχολίαζε, είμαι 100% σίγουρος ότι όντως έχουν γίνει αυτά τα πράγματα που περιγράφει. Και έχω ένα event εκεί πέρα που λέτε με μια εταιρεία και μου στέλνουν και μου λένε είναι εδώ ο Chris. Και παθαίνω κρίση πανικού. Δεν ξέρω γιατί. Έπαθα κρίση πανικού. Πήγε τη βρήκε στο event, λες. Φίλε, ναι, πήγε. Είχε event η άλλη. Που από ό,τι κατάλαβα δεν ήταν event του τύπου ελάτε για meet and greet να με βρείτε και να με δείτε και. Ήταν event για δουλειά. Και πήγε ο τύπος να την βρει. Που αυτός μένει Καβάλα. Πήγε από την Καβάλα στη Θεσσαλονίκη χωρίς να την έχει προειδεάσει, ρε παιδί μου, να της πει έρχομαι. Χωρίς να έχουν κάποια σχέση, χωρίς να έχει προηγηθεί κάποιο, ρε παιδί μου, σημάδι να του δώσει μια ελπίδα ότι σε θέλω. Game is game, ρε, τώρα τι να συζητάμε. Γιατί ρε φίλε, άμα του έλεγε η τύπισσα, ξέρεις κάτι, ναι, σε θέλω, του δίνει κάποια σημάδια ότι της αρέσει, θα έλεγα ναι, ρε φίλε, εντάξει, οκ, κάντο, εννοείται. Αλλά. Τέλος πάντων, θα τα σχολιάσουμε και στο τέλος αυτά. Δηλαδή, ρε φίλε, δεν είναι ότι έκλαψε επειδή συγκινήθηκε. Έκλαψε γιατί ο τύπος την παρακολουθούσε. Πήγαινε όπου πήγαινε, της έστελνε μηνύματα, της έστελνε mail, της σχολίαζε. Δηλαδή. Εντάξει, ρε, έχει διεισδύσει άσχημα στην προσωπική της ζωή και κατάλαβε τι έκανε να σπάσει. Εγώ αυτό πιστεύω. Ρε φίλε, ναι, εντάξει, δηλαδή τώρα φαντάσου εσύ να προσπαθείς να αποφύγεις έναν άνθρωπο και να πας κάπου σε ένα event για τη δουλειά σου και να σου σκάει μύτη εκεί πέρα. Ναι, ρε, τα παίρνει στο κρανίο, αυτή την ευρίαση και της βγήκε σε ψυχολογικό τέτοιο επεισόδιο. Δεν είναι normal, ρε φίλε, να φαίνεις έναν άνθρωπο
σε αυτό το σημείο. Αυτό τώρα μετά ξυπνάω την επόμενη μέρα με είχε κάνει blog. Καλά, εντάξει, Α, την αλλά έκανε ξέρεις και ότι το blog. ενθουσιασμένος. Ωραία. Θα το παίξει δύσκολο. Την έκανε και Την blog, επόμενη ωραία. μέρα- Μιλήσαμε με τον Chris. Ναι, την επόμενη μέρα το φαρμακείο με είχε κάνει blog. Λέω εντάξει, λογικό αφού δεν τον μίλησα, ήρθε μέχρι από τη Θεσσαλονίκη κτλ. Λέω μια χαρά. Μετά από λίγο μπαίνω, με είχε ξεμπλοκάρει. Εγώ θέλω αρχικά σε αυτό το σημείο να διευκρινίσω ότι είμαι. Λίγο πολύ ρε παιδί μου, αυτά έχουν γίνει στην ιστορία. Ο τύπος, εντάξει. Εγώ θέλω να δώσουμε λίγο προσοχή σε αυτό εδώ πέρα. Ποιο ήταν το concept του βίντεο για αυτούς που δεν το έχουν δει. Μίλησε ο Chris SMR με τον Καρπούζη και του λέει: θέλω να κανονίσεις να δείξεις με τη Χολίδο για να της κάνω μια έκπληξη. Αυτός είναι. Και ο τύπος, Ναι, παιδιά, Κάνει και καντάδες ο Καρπούζης, Πάρα πολύ. και ο τύπος πήγε και της πήρε αυτά και της τα έστειλε. Καλές γιορτές Μαράκι, είσαι η καυτή μου θεά. Σε προσκυνάω και σε θέλω σαν τρελός. 24 με 28 Δεκεμβρίου θα είμαι στη Θεσσαλονίκη στο ξενοδοχείο ABC. Σε αγαπώ. Chris ACMR και το τηλέφωνό του. Λοιπόν, αρχικά, Αρχικά είναι πάρα πολύ ωραίο μπουκέτο. Φίλε, όταν το είδα το βίντεο, η αντίδρασή μου ήταν ακριβώς αυτή. και εδώ μέσα Πρόσεχε μην έχει, πέσουνε, σε παρακαλώ, κάτσε να τα κρατάω εγώ. Sorry, Chris, που τα κρατάω λίγο εγώ, απλά πρέπει να δούμε και τα άλλα. έχει ένα δώρα. αρκουδάκι και πού ξέρω τι Kinder είναι εκεί, αγαπημένο. αυτά είναι. Εσύ τι το είπες. Όχι, αυτό μου το είπε. Εντάξει, λέει, γιατί μου λέει δεν ξέρω αν θα βάλουν Kinder. Λέει, άμα δεν βάλουν Kinder, θέλω να πάρει Kinder. Λοιπόν, ο τύπος, εντάξει, τα Kinder νομίζω λίγο πολύ σε όλους αρέσουν. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος άνθρωπος τα οποία δεν μ' αρέσουν. Αλλά του το είπε, επέμεινε. Πήγαινε να τις πάρεις, λέει, βάλε μέσα Kinder. Που σημαίνει ότι ο τύπος έκατσε και έψαξε να δει τι σοκολάτες τρώει, τι δεν τρώει, δηλαδή. Και νομίζω ότι το αναφέρει και κάποια στιγμή στο πιο μετά βίντεο που θα δούμε αυτό. Ότι έκατσε και είχε ψάξει τι της αρέσει και τι δεν της αρέσει. Παραδέχεται ότι τη στολκάρει. Φίλε, ναι. Φίλε, ναι. Ξέρω τι Kinder είναι αγαπημένο. Κάπου θα το είπε κι εσύ. Θα σου φάω ένα Kinder. Τι ωραίο. Τι γλυκό είναι αυτό όλο. Πολύ ωραίο και Ναι, χριστουγεννιάτικο. ο Καρπούζης η προξενήτρα προσπαθεί να της το φτιάξει. Τι ωραίο που είναι, τι ωραία κίνηση που ήταν από την μπράβο. Ένας πόντος για τον Chris. Κράτα τα εσύ, σε παρακαλώ, δεν είναι δικά μου. Περίμενε λίγο. Γιατί ψάνε σε φάση που θέλει να τα πετάξει στα Έχει σκουπίδια. πάθει όλα αυτή. Θέλει να τα πετάξει στα αυτό. σκουπίδια, φίλε, ναι. Γι' αυτό. Κλείσε μια γρήγορη την κάμερα, έτσι θα τα ρίξει στον κάτω. Θέλω να φάω το κιντεράκι. Όχι ρε γάμο, το πέσανε. Όχι ρε, πούστη μου. Ρε φίλε, θα φάω ένα μόνο. Εγώ δεν είμαι εγώ. Παιδιά, εγώ λυπάμαι τώρα όμως. Κόβηκα σέριο Κρίσε. Εντάξει, είναι σοβαρό μπουκέτο. Κάπως για κάποια που δεν είναι καν η κοπέλα σου εννοώ. Μπορεί στο μυαλό του να είμαι όμως. Πού θα πάνε οπότε τα λουλούδια, έχει σκεφτεί. Τα λουλούδια θα κάτσουν. Φίλε, αυτό είναι το όλο point του βίντεο. Μπορεί στο μυαλό του να είμαι κοπέλα του. Γιατί εκεί είναι όλο το point. Και εκεί είναι το τρομακτικό της υπόθεσης. Ότι ο τύπος στο μυαλό του, ενώ του έχει ρίξει άκυρο, είχε στο μυαλό του μέσα ότι με θέλει και απλά μου του παίζει δύσκολη και. Ενώ του το έχει ξεκαθαρίσει, δεν σε θέλω αδερφέ. Δηλαδή δεν μπορούσε να το κάνει πιο ξεκάθαρο. Τέλος πάντων, με λίγα λόγια, ρε παιδί μου, σε αυτό το βίντεο αυτό μας είπε την ιστορία. Και ούτε λίγο ούτε πολύ το πέταξε. Και από τη συμπεριφορά της έδειξε ότι δεν τον θέλει. Βασικά το... Και το είπε κιόλας. Ναι, αυτό. Το είπε Το αποδέχτηκε. Το είπε κιόλας. Λοιπόν, Το εξέφρασε δημόσια. και τώρα εδώ συνεχίζουμε την αντίδραση του Chris SMR σε αυτό το βίντεο. Και όσοι δεν έχετε δει το βίντεο του Χάρη Καρπούζη, πάτε δείτε το. Πατήστε hype, like και πείτε αν η Μαρία να έρθει καβάλα να κάνει πρωτοχρονιά μαζί μου ή όχι. Λοιπόν, Δηλαδή ο τύπος, ενώ έχει πει όχι, δεν τον θέλω, της πήρε λουλούδια, ήταν ανέκφραση τελείως, ήθελε να τα πετάξει κάτω, φαινότανε. Πάνε για πρωτοχρονιά μαζί, ρε. Ναι, ο τύπος είπε αυτό, ναι. Το βλέπω μονόδρομο πάντως. Στείλτε στη Μαρία, λέει να έρθει να κάνει πρωτοχρονιά μαζί μου. Και κάπου πιο μετά στο βίντεο, πάντως μεταξύ μας, Μαράκι, με αντιστάσεις σου στο βίντεο του Καρπούζη, μου έδωσε το κίνητρο να σε κυνηγήσω ακόμη πιο πολύ. Αλλάζουμε level. Οπα. μαλάκα. Εντάξει, τώρα, εκεί είναι... Έχουμε φτάσει σε άλλο επίπεδο, όντως, έχουμε φτάσει σε άλλο level τώρα εδώ. Γιατί δεν μιλάμε απλά ότι προσεγγίζω μια γυναίκα που μου αρέσει, ξέρω εγώ, και την κυνηγάω έτσι λίγο και μόλις ζω ότι δεν θέλει σταματάω. Ο τύπος λέει, του ρίξε άκυρο, του ρίχνει βασικά εδώ και πάρα πολύ άκυρο, γιατί δεν το απαντάει στα μηνύματα, δεν το απαντάει στα σχόλια, δεν το απαντάει στα mail, δεν τον έχει πάρει τηλέφωνο.
έχει βγει και έχει πει δεν τον θέλω. Και ο τύπος λέει μου έδωσες κίνητρο να σε κυνηγήσω ακόμα περισσότερο. Θα πάμε σε άλλο level, λέει. Μεγαλύτερη ανθοδέσμη και τα αγαπημένα σου γλυκά. Άσχετα από τα Kinder. Είμαι ενημερωμένος. Είμαι ενημερωμένος, λέει μαλάκα. Έχει έγκυρες πηγές. Εκεί επιβεβαιώνεται αυτό που λέγαμε, ότι ο τύπος καθόταν και την παρακολουθούσε, τι της αρέσει, τι τρώει, τι δεν τρώει. Είμαι ενημερωμένος, λέει. Γιατί τώρα φίλοι της ρε φίλε να κάτσε και να του τάπε, παίρνει αυτά, της αρέσει αυτό, αποκλείεται. Ο τύπος έψαξε και τα είδε. Θα παίζει να πήγε να ψάξει όλα τα βιντεάκια, να δει τι τρώει στα βιντεάκια, ξέρω εγώ. Έκανα το καλύτερο δυνατό που μπορούσα. Αλλά στη ζωή και παίρνεις αυτό που θες και το χάνεις. Δεν πειράζει. Πάμε παρακάτω. Ωχ, Θεέ μου. Φίλε, είναι 1 μήνα, ναι. Είναι 1 μήνα. Είναι 1 μήνα το βίντεο. Δεν γράφει ακριβώς. 23 Νοεμβρίου. Ναι, ρε, τόσο. Ένας μήνας και κάτι. Είναι παραπάνω από μήνα, ναι. Δηλαδή 1 μήνα ρε φίλε την κυνηγάς, της στέλνεις μηνύματα, τη σχολιάζεις. Δεν σου έχει απαντήσει, δεν το έχεις πάρει το μήνυμα ότι δεν σε θέλει. Και το αστείο είναι αστείο. Αυτό το βίντεο είχε ανεβάσει πριν 17 ώρες. Και αυτό. Το χάσα τώρα. Το προηγούμενο είναι την ίδια μέρα νομίζω. Ή λίγες ώρες πριν. Δηλαδή, μέσα σε μια μέρα δεν θέλω να ξέρω τι προηγήθηκε. Και έφτασε από εκεί, από το θα σε κυνηγήσω και θα σε κάνω δικιά μου, στο να βάλει τα κλάματα και να πει τα παράτησα, έχασα, ξέρω εγώ. Δεν θέλω να ξέρω τι προηγήθηκε. Δεν το ανεβάζεις δημόσια αυτό, ρε φίλε. Δεν το ανεβάζεις. Τα συναισθήματα είναι πάρα πολύ δυνατά, δεν μπορώ να τα ελέγξω. Εδώ φωτογραφία. Όχι, κάτσε να βρίσκεις με τον εαυτό σου, τώρα τι να σου πω. Η καρδιά μου έσπασε σε άπειρα κομμάτια και δεν ξέρω αν μπορώ να την ξανακάνω όπως ήταν πριν. Οι Ρουφιάνες το έχουν κάνει σύστημα. Δεν σου απαντάνε στα μηνύματα, σε απαντάνε με story και στο τέλος σε τσαλακώνουν σαν χαρτομάτιλο. Αν ήμουν κακό παιδί, τώρα θα την έπιθα στην κολλή της. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα ρε φίλε δεν τα λες. Δεν τα λέει ένας νορμάλ άνθρωπος. Πες να την έπεσε πάλι στο Instagram να έφαγε άκυρο ή να τον απείλησε με καμιά μήνυση. Εγώ πιστεύω θα πέτυχε κανένα blog, φίλε. Θα πέτυχε κανένα blog, πιστεύω εγώ. Λες, παίζει. Θα βαγε κανένα blog και εκεί το συνειδητοποίησε και λέει εντάξει. Δεν έχω άλλες ελπίδες. Ναι. Θα το είδε η τύπη σε αυτό το βιντεάκι που λέει ότι θα σε κυνηγήσω πιο πολύ και θα το πάω σε άλλο επίπεδο. Και σου λέει εντάξει, έλα τέλος. Το λίγο εδώ. Καβάλα, όσοι το είδατε στις αναρτήσεις μου, έκλαιγα, είμαι πολύ στεναχωρημένος, δεν ξέρω. Σας το δείξαμε τώρα βασικά. Με πιάνει τώρα μια ξαφνική στεναχώρια. Πρόβλημά μου, όπως έγραψα, ήταν ότι ξέρεις τι, εγώ έκανα κάποιες προσπάθειες, προσπάθησα να σε προσεγγίσω, αλλά το πρόβλημά μου είναι ότι έστελνα τα κοπλιμέντα στο TikTok, είχα στείλει 11 email που δεν πήρα ούτε μία απάντηση, μηνύματα, στο Instagram, στα story απαντούσα, σε story μιλούσα, ρωτούσα, έτσι ούτε ένα μήνυμα δεν πήρα, να λέμε ούτε ένα μήνυμα. Ωραία, ο μπρο αυτή τη στιγμή απαντάει μόνος του ρε φίλε. Λέει, σου έστειλε 11 mail που δεν ξέρω, γυρίσαμε στο 2001 ξαφνικά ρε φίλε. Νιώθω ότι ο μπρο της έστειλε μηνύματα στο Instagram, δεν απάνταγε. Της έστειλε στο TikTok, δεν απάνταγε. Της έστειλε στο Facebook, δεν απάνταγε. Οπότε λέει κάτσε να στείλω mail. Δεν θα έπρεπε να γελάω τώρα, το ξέρω, αλλά είναι λίγο ρε φίλε πολύ creepy αυτό το πράγμα. Να κάτσεις να φτάνεις σε σημείο να στέλνεις 11 mail, πρόσεξε, όχι μηνύματα, 11 mail. Και όπως λέει αμέτρητα μηνύματα και αμέτρητα comments στο TikTok. Και ο μπρο το λέει, δεν μου απάντησε. Αυτό δεν ήταν αρκετό ρε φίλε για να πάρεις το μήνυμά σου ότι δεν με θέλει άλλη, τελείωσε. Όταν ένας άνθρωπος ρε φίλε σου λέει όχι, είναι όχι, τέλος. Δεν υπάρχει, ναι μου είπε όχι αλλά μάλλον εννοούσε ναι και μάλλον με θέλει αλλά μου το παίζει δύσκολο. Όχι ρε φίλε, σου είπε όχι, τελείωσε. Τελείωσε εκεί το πράγμα. Δηλαδή όλο αυτό θα μπορούσε να έχει λήξει από την πρώτη μέρα που του ρίξε άκυρο.
Και συνεχίζει ο μπρο ένα μήνα την παρενοχλεί σεξουαλικά. Γιατί αυτό το πράγμα είναι σεξουαλική παρενόχληση. Δεν είναι ότι την κυνηγάω για να τη ρίξω, ξέρω εγώ, ότι με θέλει και έτσι το παίζει δύσκολη. Είναι σεξουαλική παρενόχληση, ρε φίλε, αυτό το πράγμα. Εγώ έγραφα κάτι στο story της, έτσι, στο story, που πήγαινε ως μήνυμα, τουλάχιστον εκείνο πήγαινε, και αμέσως μετά το επόμενο story, είτε το κείμενο που θα έγραφε, είτε το τραγούδι που θα έβαζε, ήταν σαν να ήταν απάντηση σε αυτό που έγραφε στο προηγούμενο story. Στην αρχή δεν το καταλάβαινα και μετά που άρχισε να το συζητήσω. Ναι, δηλαδή ούτε λίγο ούτε πολύ ο μπρο αυτό που θέλει να πει, αλλά δεν ξέρει πώς να το εξηγήσει. Είναι ότι σε έστελνε ένα μήνυμα και αντί να μου απαντήσει στο μήνυμα, μου απάνταγε με τα story. Και καλό ότι ανέβαζε story επίτηδες γι' αυτό. Σποντίτσες. Ναι. Αδερφέ, δεν σε θέλει, γιατί να μπει σε τέτοια διαδικασία. Θα σου απάνταγε στο μήνυμα, δηλαδή δεν είναι ότι είστε σε μια φάση που την θέλεις, σε θέλει, δεν τη στέλνεις μήνυμα, οπότε ανεβάζεις πόντες αυτή. Δεν σου απαντάει, ρε φίλε, δεν σε θέλει. Της έχει στείλει μήνυμα. Άμα σε ήθελε, θα πάνταγε, τέλος. Γιατί να μπει στη διαδικασία να ανεβάζει story. Σαν σπόντα για σένα, ας πούμε. Διάφορους γνωστούς, γνωστές, μου είπαν ότι και αυτοί και αυτές είχαν το ίδιο, ξέρεις. Σε λίγο κοκακόλα. Τον ίδιο τρόπο απάντησης Ρεμπουλάκι εμείς. σε κάποιες στις δικές τους περιπτώσεις. Τέλος. Ρε φίλε, άσε τον Chris τώρα. Πήγε και λέει ότι μίλησε με φίλες και φίλους και του είπανε ναι αδερφέ, έτσι είναι. Φίλε, θα προτιμούσα να μην έχω φίλους στη ζωή μου παρά να έχω αυτό το πράγμα. Να βλέπουν ότι μια συμπεριφορά έχει καταδύσει, έχει φτάσει σε επίπεδο να θεωρείται σεξουαλική παρενόχληση και να του λένε ναι, Χριστάρα μου, συνέχισε, σε θέλει, σε θέλει. Σπόντες ανεβάζει, σε θέλει. Εγώ επίσης κατηγορώ και τους θεωρώ ηθικούς αυτούργους και αυτούς που δεν του λένε κάτι, ρε φίλε. Έχει πόσα άτομα δίπλα του υποτίθεται. Δεν θα μιλήσω για τους γονείς του γιατί, αυτοί δεν μπορούν να ξέρουν, είναι μεγάλοι άνθρωποι. Δεν ξέρουν τι κάνει στο ίντερνετ ο άλλος. Αλλά ρε φίλε, τώρα φίλοι, φίλες που λέει ότι έχει ο Chris, ένας δεν έχει βρεθεί να του πει ρε φίλε, κόψτε το, δεν σε θέλει, τέλος. Ρε φίλε, κανείς, τίποτα. Αντί να του το κόψουνε, του δίνουν ελπίδες. Και φτάσαμε στο σημείο ο τύπος να κλαίει, προφανώς, ρε φίλε, εντάξει. Γιατί μέσα του το έχει πιστέψει ότι με θέλει αυτή. Πώς το λένε, με το βίντεο από τον Καρπούζη που είδατε με τα λουλούδια, εγώ δεν πίστηκα ότι δεν ενδιαφέρεται από το βίντεο του Καρπούζη, γιατί στην αρχή έλεγε ότι ξέρεις τι, ο Chris ASMR επιμένει την άποψή του. Συνεχίζει φίλε, συνεχίζει. Κανένας άλλος μιλούσε πολύ καθαρά, έτσι, αλλά από ένα σημείο και μετά άρχισε να απαντάει πολύ έτσι, πώς να το πω ρε παιδί μου, σκεπτόμενοι, δηλαδή σκεφτόταν πολύ τι θα πει, έγιναν πολλά κάτι στο βίντεο, εύκολα να το καταλάβεις, έτσι. Στο τέλος του βίντεο όμως, ρωτάει τον Καρπούζη, μήπως κανόνισε να βγεις με τον Chris ASMR, αν ο Καρπούζης έλεγε ναι, ίσως τα πράγματα ήταν εντελώς διαφορετικά. Τέλος πάντων, δεν λέω κάτι για τον Καρπούζη συγκεκριμένα, απλώς λέω για το βίντεο, έτσι, για το βίντεο. Τι είδα στο βίντεο. Τώρα στο βίντεο λέει μερικά πράγματα για τον αγώνα που δεν ισχύουν. Δεν ισχύουν γιατί άλλα είπα, άλλα λέω ότι είπα. Τέλος πάντων, αλλά ας το αφήσουμε αυτό. Κάτσε ρε, ποιο δεν ισχύει ρε μπρο, ποιο δεν ισχύει. Το ένα είναι on camera που το έχει πει. Το ξέσκισα την Benz και θα ξεσκίσω και την οδηγό, ξέρω εγώ. Είναι on camera. Και αυτό για την τουαλέτα νομίζω το έχει πει και ο ίδιος. Στο βιντεάκι με τον Ιτσόνι το παραδέχεται. Λέει ότι αν ήταν. Της είπα ρε παιδί μου, πάμε στο μπάνιο να περάσουμε καλά. Δεν μου την παίρνει κανείς, ούτε να μου μιλήσουν. Μπορεί καριόλα, εγώ θα ρώτησα 5 φορές για να πάμε για καφέ και με είπες όχι. Και μετά πάμε τουαλέτα να περάσουμε καλά και Να το ρε μαλάκα, ο τύπος το παραδέχεται μόνος του. Δηλαδή το ένα είναι, η τύπησα είπε δύο πράγματα. Ότι της είπε πάμε τουαλέτα να περάσουμε καλά. Και ότι της είπε ξέσκισα την οδηγό και ξέσκισα την πέντε, θα ξέσκισα την οδηγό. Και τα δύο πράγματα που τον κατηγόρησε υπάρχουν on camera ρε φίλε όλα. Και ο μπρο πάει να τα γυρίσει, δηλαδή αντί να πει ξέρεις κάτι, ναι, οκ, το παρατράβηξα, συγγνώμη και να το λύσει εκεί, πάει να δει και από πάνω ρε φίλε. Το άλλο που λέει για τα αρκουδάκια, όχι, η ίδια το λέει και άμα δεν πιστεύετε πάτε δείτε το βίντεο, είναι το τρίτο βίντεο από το τέλος νομίζω για την Αθήνα που λέει.
Ο Μπρο έχει μάθει και απ' έξω τα βίντεο. Ποιο βίντεο είναι, ξέρω εγώ. Που Δείχνει ένα βαθμό obsession αυτό. Βλέπει τα αρκουδάκια η ίδια και λέει αν αυτό το βίντεο το δει ο Chris ASMR, την επόμενη μέρα θα μου αγοράσει αρκουδάκι. Και το λέει η ίδια, δεν το λέει η φίλη της όπως λέει στο βίντεο του Καρπούζη, έτσι. Και αυτό μπορείτε να το δείτε και στο βίντεο. Πάτε δείτε το βίντεο της, είναι, σας λέω το τρίτο ή τέταρτο από το τέλος βίντεο. Ρε αδερφέ, ακόμα και έτσι να τα πράγματα, δεν το έχω δει το βίντεο, δεν μπορώ να πω την άποψή μου πάνω σε αυτό το θέμα, αν λέει αλήθεια ή όχι. Αλλά ακόμα και έτσι να είναι. Η τύπισσα είναι ξεκάθαρο, από τον τρόπο που το λέει και ο ίδιος, τι είπε αυτή, φαίνεται ότι κάνει πλάκα. Δηλαδή αν δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό το πράγμα ότι κάνανε πλάκα μεταξύ τους επειδή κάθισε και σχολιάζει συνέχεια και την κυνηγάς, δεν ξέρω ρε φίλε. Δεν ξέρω. Η τύπισσα το είπε για πλάκα, φαίνεται. Τώρα το πήρες εσύ στα σοβαρά και πήγες και της έστειλες αρκουδάκια και πήγες και την βρήκες είναι άλλο πράγμα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι σου έδωσε ελπίδα ότι σε θέλει. Για να κάτσεις μετά και να την κυνηγείς και να κάνεις ό,τι έχεις κάνει, ας πούμε. Αυτό. Αλλά εμένα σας είπα, το μοναδικό μου πρόβλημα ήταν, εντάξει, στέλνω τόσα μηνύματα, έρχομαι, εντάξει, δεν τα θεωρώ ότι εντάξει έκανα έναν άθλο, όχι προς Θεού. Έκανα αυτό που πραγματικά ήθελα, έτσι. Και τώρα δεν είναι ότι θύμωσα ή ότι είμαι θυμωμένος ή στεναχωρημένος ή λυπημένος, όχι, καμία σχέση. Ρε, δεν είμαι στεναχωρημένος, λέει, δεν είμαι λυπημένος. Στο μεταξύ, μπρο, πριν 17 ώρες. Τα συναισθήματα είναι πάρα πολύ δυνατά, δεν μπορώ να τα ελέγξω. Δεν είμαι θυμωμένος. Εν τω μεταξύ ξανά έκλαψε, ξέρεις τι, ξανά έκλαψε σπίτι του. Ναι, και ο μπρο λέει, δεν είμαι θυμωμένος γιατί λέει Ρουφιάνα εδώ πέρα και θα την έπεφτα στην κολλητή της, δηλαδή. Ρε φίλε, είναι πολύ διπολικό αυτό το πράγμα. Αναρτήσεις μου έκλαιγα, είμαι πολύ στεναχωρημένος, δεν ξέρω, με πιάνει τώρα μια ξαφνική στεναχώρια. Και ο μπρο 6 λεπτά μετά, κυριολεκτικά 6 λεπτά μετά, ρε. Εδώ. Όχι, δεν είμαι στεναχωρημένος. Σχέση. Απλώς θύμωσα ή ότι είμαι θυμωμένος ή στεναχωρημένος ή λυπημένος, όχι, καμία σχέση. Εγώ δεν είμαι άτομο, επειδή μου γράφετε πολύ στα σχόλια, εντάξει ρε Chris, δεν σε θέλει τάδε, πάμε παρακάτω, όχι, δεν είναι έτσι. Τώρα που ήμουν στη Θεσσαλονίκη, ξέρετε πόσες άπειρες ευκαιρίες είχα, άπειρες, πόσες κοπέλες ερχόντουσαν και έκαναν Τούμπες, για να τους συμπέσει ο Chris ASMR. Να το πούμε έτσι, όπως με γράφετε και έδιναν το πράσινο φως, άπειρες. Όχι και... Αμέτρητες. Ρε φίλε, να σου πω κάτι τώρα. Δεν θέλω να γίνω κακός άνθρωπος, αλλά με προκαλεί αλήθεια. Αυτό το πράγμα δεν είναι normal. Να φαντασιώνεις ότι στην πέφτουνε άτομα. Γιατί ο μπρο ήταν στη Θεσσαλονίκη 2 μέρες. Πόσες του την πέσανε ρε φίλε σε 2 μέρες στη Θεσσαλονίκη? Πόσες μπορεί να του την πέσανε? Αυτό λέει ρε, δεν το πιστεύεις. Του δώσανε πράσινο φως. Του δώσαν το πράσινο. Δηλαδή. Και έφτασε σε σημείο κιόλας να τις γνωρίσει και του δώσαν και το πράσινο φως. Δηλαδή, τι πήγανε και του είπανε Chris, πάμε στην τουαλέτα, ξέρω εγώ, να περάσουμε καλά. Γνώρισε την τάδε κοπέλα, θα πάω να γνωρίσω άλλη. Όχι, δεν είμαι αυτό το άτομο. Εντάξει, θέλω κάτι. Θέλω να νιώσω το κλικ που λέμε ή θέλω να νιώσω κάτι που με τραβάει. Έτσι. Επικοδομητικές σχέσεις. Όπως λέμε, εντάξει, δεν είναι αυτή, θα είναι κάποια άλλη. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν κοιτάω την εμφάνιση. Δεν με νοιάζει η εμφάνιση. Εν τω μεταξύ, ο μπρο. Μανάρες μου. Πως είσαι θέα, μανάρι μου. Και εσύ κι άλλη θέα. Όλες θέες είστε. Δεν ξέρω ρε φίλε, κάποιος πιο πονηρεμένος από μένα θα έλεγε ότι φάση κάτι φάση ο μπρο, δεν ξέρω. Γιατί εν τω μεταξύ όλο αυτό το πράγμα που κάθεται και συζητάει εδώ και έκανα 15 λεπτό, θα μπορούσε να της το στείλει ένα μήνυμα ρε φίλε και τελείωσε εκεί. Δεν υπάρχει λόγος να βγαίνεις και να λες δημόσια αυτά τα πράγματα. Και ότι μου την πέφτανε και εγώ δεν ήθελα, δεν τις ήθελα και ήθελα τη Μαρία και... Δεν υπάρχει λόγος ρε φίλε. Ακόμα και να ισχύει, δεν υπάρχει λόγος να βγεις να τα πεις αυτά τα πράγματα δημόσια. Δεν αφορά κανέναν ρε μαλάκα, αυτό είναι. Στο βίντεο του Καρπούζη λέει ότι τα αρκουδάκια που τις αγόρασα και τις πήγα στο event στην Αθήνα τα έχει παρατημένα στην αποθήκη. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Πιστεύω ότι και το επόμενο αρκουδάκι και αυτό στην αποθήκη θα το έχεις. Μπορεί και την ανθοδέσμη που έλεγες ότι θα την έβαζε στο τραπέζι και αυτή στην αποθήκη να το έχει. Ρε αδερφέ, πλησιάζομαι στο τέλος του βίντεο τώρα και έχω ανεβάσει στροφές τώρα γιατί αυτά δεν τα είχα δει. Εσύ της πήρες ένα δώρο, ωραία. Είναι υποχρεωμένη ρε φίλε να κάτσει να το κορνιζάρει, να το έχει πρώτη μούρη στο σπίτι της.
Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δεν είναι σχέση σου, δεν είναι φίλη σου, δεν είναι μια κοπέλα που κάτι παίζει. Για να πεις ότι ναι, ρε φίλε, εντάξει, χάρασα λεφτά, έκανα μια κίνηση για σένα και δεν το εκτίμησες. Είναι μια κοπέλα που σου έχει ρίξει 25.000 φορές άκυρο και συνεχίζεις. Σου ζήτησε αυτή, ρε φίλε, να πας να της πάρεις δώρο. Δεν σου ζήτησε. Σου ζήτησε αρκουδάκι, δεν σου ζήτησε. Σου ζήτησε λουλούδια, δεν σου ζήτησε. Επομένως, γιατί να τα κορνιζάρει και να τα βάλει στο τραπέζι και στο σπίτι της. Και εγώ, ρε φίλε, στην αποθήκη θα τα βάζα αντικειμενικά. Βέβαια, με την ανάλογη συμπεριφορά που δέχτηκε η Χολίδου. Ρε φίλε, ναι, δεν είναι ότι. Θα σου πω, κοίτα. Πιστεύω ότι αν σου ήρθε ένας άνθρωπος, ρε παιδί μου, χωρίς να έχει προηγηθεί κάτι, και κάνει αυτά που κάνει ο Chris, της έστειλε, ξέρω εγώ, 3 mail, άσε τα να πάμε στην τουαλέτα, να τη βρούμε και τα τέτοια. Σε προσεγγίζει, σου λέει, ξέρεις κάτι, μ' αρέσεις. Και σου στέλνει αρκουδάκια, σου στέλνει και λουλούδια. Θα τα έβαζε, θα το εκτιμούσε. Το θέμα είναι ότι δεν τα εκτίμησε, ρε φίλε, γιατί έχει προηγηθεί όλο το άλλο από πίσω. Όταν έχει φτάσει σε έναν άνθρωπο να φτάσει σε σημείο να κλαίει για σένα, με την κακή την έννοια, επειδή έχει κάνει κάτι κακό εσύ, κάτι πιεστικό. Όταν έχει φτάσει σε ένα σημείο να κάνει παρενόχληση σε κάποιον άνθρωπο, προφανώς, ρε φίλε, δεν θα κάτσει να βάλει τα πράγματα που του έδωσε πρώτη θέα. Δεν κρατάω κακία, προς Θεού, όχι, ούτε. Απλώς. Πώς να το πω, ρε παιδί, με τη στάση σου μου δείχνεις ότι αφού αντί να μου στείλεις ένα μήνυμα να μου πεις, ξέρεις Χριστό, δεν γουστάρω ρε φίλε, τέλος, άμα μου το έστελνες αυτό το μήνυμα και μετά συνέχισα, τότε... Τώρα επαναλαμβάνουμε, αλλά ρε φίλε τα έχουμε πει 100 φορές και δεν ξέρω. Και το να μη σου στείλει μήνυμα, σημειώστε το αυτό, και να μη σου στείλει κάποιος μήνυμα, είναι σαν να σου έχει στείλει μήνυμα, φίλε. Όταν ο άλλος αφήνει το διαβάστηκε ή δεν μπαίνει στη διαδικασία να σου απαντήσει, είναι σαν να σου έχει απαντήσει. Δεν υπάρχει ένα μου στέλνες ότι δεν με θες. Δεν σου στείλε, ρε φίλε. Έστειλες 11 mail. Έστειλες 25.000 μηνύματα και δεν σου απάντησε. Δεν το πήρες από μόνο στο μήνυμα. Πρέπει να στο πει κιόλας ότι δεν σε θέλει. Βίντεο story στο Instagram και λες ότι το αγόρι σου είναι ο βιντεογράφος σου. Σε ποιον πουλάς αυτά τα παραμύθια? Σε κάποιον που είναι 10 χρόνια μεγαλύτερό σου? Τέλος πάντων, λέω και σε πολλά stories σου στο Instagram, σου λέω, πες μου, να σταματήσω, πες μου, δεν έχω πρόβλημα, πες μου, θα το εκτιμήσω. Άμα δεν το εκτιμούσα, τότε ναι, θα ήμουν παιδάκι, θα ήμουν ένα 10χρονο παιδάκι που απλά παίζει, έτσι. Και επίσης, σε αυτό το σημείο μια παρένθεση. Επειδή ανέφερε το ότι είναι, πόσο είπε, 10-15 χρόνια μεγαλύτερος, τι είπε, κάτι τέτοιο. 10 είπε. Το ότι μπρο μπορεί να είσαι εσύ 40 χρονών δεν σημαίνει ότι έχεις καλύτερη εμπειρία στις σχέσεις με αυτήν. Ή ότι έχεις καλύτερη συμπεριφορά από την άλλη. Έχω δει 30 και 40 και 50 να είναι αρχικαραγκιόζιδες, ας πούμε. Δεν έχει να λέει ηλικία κανένα θέμα, φίλε. Αυτά που είδα στο βίντεο με τον Χάρη δεν μου ταιριάζουν, δεν με πείθουν ότι δεν είναι ενδιαφέρον, αλλά τέλος πάντων. Μετά δεν θα συνεχίσω να σε βοηθάω, συγγνώμη, λάθος, να προσφέρω τη δική μου βοήθεια στο YouTube, γιατί... Αδερφέ, δεν το ζήτησε καν. Ο τύπος κάνει λες και τη ζήτησε να την κάνει πρόμο. Μόνος σου το ξεκίνησε και να το κάνεις. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ, επειδή μου κάνεις κάτι εσύ από την καρδιά σου, ας το πούμε, θες να με βοηθήσεις, να σου πω και ευχαριστώ κιόλας. Το κάνεις εσύ, ρε φίλε. Δηλαδή, τι πρέπει να σου είμαι υποχρεωμένος. Πρέπει να σε ξεχάσω. Πρέπει, γιατί άμα δεν σε ξεχάσω, πάλι με έπιασε. Ρε φίλε, για αυτό το θέμα εδώ πέρα, αυτό που έχει βάλει τα καλάματα τώρα, δεν φταίει ούτε ο ίδιος, ούτε οι άλλοι. Φταίνε οι λύθοι φίλοι που έχει. Λύθοι αυτούργοι, θες να πεις. Φταίνε αυτοί οι λύθοι φίλοι του, ρε φίλε, που δεν έχει κάτσει κάποιος να του πει, Χρήστο, αγόρι μου, οκ, μπράβο, αυτά ωραία που έχεις κάνει. Κάποια πράγματα που έχεις κάνει όμως δεν είναι ωραία. Πράγματα που της έχεις πει και κάποια άλλα πράγματα που έχεις κάνει. Όπως το να πας να τη βρεις χωρίς να το έχεις ζητήσει. Ή το να της παίρνεις δώρα χωρίς να το έχεις ζητήσει. Βλέπεις ότι δεν σε θέλει, τέλος. Δεν έχει βρεθεί ένας, ρε φίλε, να το πει αυτό το πράγμα. Γιατί ο μπρο μέσα του, κακώς το ένιωθε, αλλά ένιωθε ότι έχει ελπίδες, ρε φίλε, ένιωθε ότι τον ήθελε. Για αυτή την κατάσταση εδώ φταίνει οι φίλοι του. Τέλος πάντων, είδαμε λίγο όλο το ρεπορτάζ πάνω σε αυτό το θέμα. Εγώ αυτό που θα πω, ρε φίλε, είναι ότι εντάξει, τέτοια πράγματα, τέτοιες συμπεριφορές είναι απαράδεκτες να γίνονται. Είτε έχεις πρόβλημα, είτε δεν έχεις πρόβλημα, τέτοια πράγματα δεν πρέπει να γίνονται, έτσι. Όταν ένας άνθρωπος σου λέει όχι, πρέπει να λύγει εκεί. Όλο αυτό το σκηνικό τώρα έχει πάρει λίγο πολύ μεγάλες εκτάσεις
Και είναι αυτό που είπαμε και στην αρχή του βίντεο, ότι άμα ήταν άλλοι, θα το είχε τραβήξει από τα μαλλιά τώρα με όλα αυτά που έχουν γίνει. Θα του είχε τραβήξει περιοριστικά μέτρα και μηνύσεις και 1002 πράγματα. Δεν το έκανε. Και ο λόγος πιστεύω που δεν απάντησε και στα μήνυμα ήταν αυτό, γιατί δεν ήθελε να δώσει εκτάσεις. Δηλαδή το βλέπεις ο τύπος με πολύ μικρά πράγματα παίρνει ελπίδες, ρε φίλε. Γι' αυτό δεν το απάντησε, δεν ήθελε προφανώς να του δώσει ελπίδες. Από ότι είναι κακός άνθρωπος, δεν φαίνεται κακός άνθρωπος, έτσι. Ούτε χαζός θα τον έλεγα. Ίσα-ίσα πιστεύω ότι είναι καλό παιδί, ρε φίλε, απλά είναι λίγο αφελής αυτό. Δεν έχει εμπειρία πάνω σε κάποια θέματα και αντί να έχει κάποιον άνθρωπο δίπλα του να του πει, ξέρεις κάτι, αυτό και αυτό, τον είχαν αφήσει έτσι. Δεν ξέρω πραγματικά. Ελπίζω να λήξει εδώ το θέμα και να βρει και αυτό την ψυχική του ηρεμία και να βρει και άλλη την ψυχική της ηρεμία που σίγουρα τη χρειάζεται. Γιατί όπως είπε και στο βίντεο, ρε φίλε, βγαίνει έξω και κάθε και τη φωνάζουν Chris, ξέρω εγώ. Chris. Μπαίνει στα comment, ξέρω εγώ, στο TikTok και είναι παντού spam για τον Chris, ξέρω εγώ. Αυτό είναι το ρεπορτάζ από εμάς, από τους reporter εδώ πέρα του Vela Channel. Όλο και κάποιο νέο θα βρούμε να σχολιάσουμε στην επικαιρότητα. Μέχρι τότε, like, subscribe, καμπανάκι και μπείτε στο Discord να συζητάμε όλοι μαζί. Πείτε, μην τρέπεστε. Είναι κάτω στην περιγραφή. Καλή συνέχεια και παιδιά, το μήνυμα του βίντεο, το όχι είναι όχι.